Buongiorno a tutti, sono Marco Melfi, docente di accoglienza turistica dell'Istituto Alberghiero Tor Carbone Alessandro Narducci di Roma, e questa settimana ho lavorato con i ragazzi dell'EPAL Mykonos di Mykonos, i quali hanno approfondito temi quali l'hotel digital marketing. Ora do la parola ai ragazzi. Όπως ο καθηγητής μας, ο κύριος Μάρκο, αποτέλεσε για μας πηγή έμπνευσης, το ίδιο και η κυρία Ιουλία Τσέτ. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας, ενημερωθήκαμε για την υποψηφιότητά της στο ΣΕΒ ως πρόεδρος. Και γι' αυτό θα θέλαμε να της στείλουμε κάποια μηνύματα. Ψηφίζουμε την κυρία Ιουλία Τσέτη γιατί είναι μια γυναίκα δυναμική, με καινοτόμες ιδέες, που αφουγκράζεται τις ανάγκες της αγοράς και δίνει μεγάλη σημασία στον ανθρώπινο παράγοντα. Γιατί έχει βαθιά αίσθηση του καθήκοντος και προσήλωση στο κοινό όφελος. Γιατί έχει το θάρρος της αυτοκριτικής και παραδέχεται τις αποτυχίες χωρίς φόβο. Γιατί διακρίνεται για τη διαχείριση των ανθρώπινων πόρων. Γιατί είναι παράδειγμα προς μίμηση για όλες τις γυναίκες. Γιατί θέτει επιτυχημένους στόχους, μακροπρόθεσμους και βραχυπρόθεσμους, τους οποίους αναπροσωπευτεί και επαναξιολογεί. Γιατί θέτει προϋποθέσεις για τη βιώσιμη ανάπτυξη των επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Γιατί ξέρει και μπορεί.